Θοδωρής και λέγανε οι αρχαίοι Έλληνας είσαι ή Τσάκωνας. Υπήρχε μια διαφορά μεταξύ μας. Πώς λένε, εγώ δεν είμαι τον αξιώτης, είμαι ο Περαθήτης, Μπράβο, κάπως έτσι. Είμαστε σε ένα πανέμορφο μέρος της Ελλάδος, στην Νότια Κινουρία, στην νομό Αρκαδίας. Είμαστε η Τσακωνιά αποτελείται από 7 χωριά. Δυστυχώς τελειώνουμε. Η γλώσσα μας τελειώνει. Αυτό θέλω να μιλήσουμε λιγάκι για τη γλώσσα, γιατί όλο και λιγότεροι πια τη μιλούν. Ναι. Δεν συμβαίνει κάτι ώστε να περνάει στους πιτσιρικάδες, στις νέες γενιές. Γίνονται προσπάθειες, αλλά τώρα μετά θα χαθεί η γλώσσα. Δυστυχώς. Και μετά από 50 χρόνια θα λένε ρε, ο παππούς μου μίλαγε κάτι, καταλαβίστηκα, αλλά δεν ξέρω τι. Τι κάνουμε γι' αυτό όμως? Προσπάθειες. Πάρα πολλές και τώρα προσπαθούμε να τα βάλουμε μέσα στο νηπιαγωγείο. Γιατί μόνο από εκεί θα τα μάθουν τα παιδιά. Γιατί οι παππούδες τώρα πλέον δεν μιλάνε τα τσακώνικα. Εμείς τα μάθαμε όλοι από τους παππούδες. Δεν υπάρχει γραπτά, δεν υπάρχουν γραπτά. Είναι μόνο προφορικά. Υπάρχουν 4.500 λέξεις. Παρ' όλα αυτά κάτι άκουσα για ένα τρίτομο λεξικό. Υπάρχουν πολλά. Το οποίο... Ναι, είναι του Κωστάκη. Αλλά και αυτά δεν τα διαβάζουν οι νέοι. Τώρα αρχίζουν τα φροντιστήρια από νωρίς τα παιδιά και ήδη. Πάντως αυτή την ιδιαιτερότητα, παιδιά, είναι πολύ σπουδαία ιδιαιτερότητα. Άμα το καταλάβουν τα παιδιά ότι αυτή η γλώσσα είναι γύρω στο 2.000 χρόνων. Τα παιδιά δεν το καταλαβαίνουν και μάλιστα να τον πάρουν τους μεγαλύτερους που του μιλάνε. Ναι, πρέπει να τους δώσουν μεγαλύτερα. Τα παιδιά ποτέ δεν φταίνουν, να το ξέρουν. Ναι, σκαλί μας τώρα. Ιδιαίτερα στα χωριά όπως είναι Βασικίνα, παλιό Πραστός. Οι δάσκαλοι μας απογορεύσαν να μιλάμε τα τσακώνικα. Γιατί δεν μπορούσαν να συλλουθούν μεταξύ μας, με εμάς. Ναι. Είχαμε πρόβλημα σοβαρό. Και λέει απογορεύεται να μιλάτε τσακώνικα. Αυτά είναι εγκλήματα. Είναι εγκλήματα. Έχουμε το μπανάρχιο χορό, το τσακώνικο, ο οποίος τώρα έχει πολλές. Άλλος λέει ότι ήταν ο Θησέας. Άλλος λέει ότι είναι πολεμικός χορός, άλλος λέει ότι είναι αγαπητός χορός. Αλλά θα τον καμαρώσουμε αργότερα. Βέβαια. Για πες μου, κάνετε και τη γιορτή της Μελιτζάνας, δεν κάνετε εσείς? Φοβερό πράγμα. Πάνω απ' όλα έχουμε το Πάσχα εμείς. Τα αερόστατα. Τα αερόστατα αυτά. Ναι, το μοναδικό που υπάρχει σε όλο τον κόσμο, σε όλη την Ελλάδα, και όποιος δεν έχει κάνει Πάσχα στο Λεωνίδιο δεν είναι χριστιανός, δεν ξέρει να πει Πάσχα. Δεν το έχει δει. Λοιπόν, ωραία. Θα πούμε και αργότερα περισσότερα. Ναι, θα πούμε και για το χορό. Είναι ένας χορός λατρευτικός, πανάρχιος χορός. Συμβολίζει το Θεό Απόλλωνα με τη μάχη που έκανε με τον Πίθωνα. Μία εκδοχή είναι και αυτή, από όσες είπατε κι εσείς. Ναι. Πολύ ωραία. Η Τσακωνιά είναι το πανέμορφο μέρος, όπως ξέρετε, που χρειάζομαι τη Μελιτζάνα τη Τσακώνικη. Όρθια τη Τσακωνιά, κρατήστε οι πιτσιρικάδες. Ναι, όρθια και τη Τσακώνικη γλώσσα. Άντε να σας πλάκωσω. Ναι ρε, και να μιλάτε ρε, να μάθετε να μιλάτε ρε. Έτσι μπράβο, έτσι. Αυτό. Το φελέξα μέσα. Πες. Μπράβο. Έτσι αγόρι μου.